περισσότερη ευαισθησία. Αν θέλουμε όμως παράδειγμα πράγματα για το πέρα να το πετύσουμε, αλλά πρέπει να προστατεύσουμε και όσο μπορούμε με την Ένωση. Όσο μπορούμε να προστατεύουμε. Οι πρώτοι που θα προστατεύσουμε την Ένωση είμαστε εμείς, αρκεί να μας δοθεί σύμφωνα με την νομοθεσία ο τρόπος να μπορέσουμε να τη βοηθήσουμε. Αυτό δεν ισχύει όμως, κύριοι, μόνο για την Ένωση και κυρία Σουзнάρα. Αυτό ισχύει για τον κάθε επαγγελματία, για τον κάθε δημότη. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε όλους να μπορέσουν νόμιμα και όμορφα να κάνουν δουλειά σωστά. Αλλά δεν είμαστε εδώ να συγκαλύψουμε τίποτα το οποίο μέσα από το Δήμο ήταν απολυτασάρει όσο τη λειτουργία της υπηρεσίας, όσο και την απρόσκοπτη λειτουργία υποχρέωση που έχουν όλοι οι ρετοί του Δήμου να κάνουν σωστά τη δουλειά τους όποιον δεν έχουν απέναντι με τον ίδιο τρόπο. Είναι μια επίσημη καταγγελία και η οποία εγώ δεν περίμενα από την αντιπολίτευση να μείνει να κουνήσει. Δεν περίμενα να μην κουνήσει. Πρέπει να πάμε στη ίδια μας. Δεν είναι δυνατόν στην Επιτροπή Ποιότητας να κάνουμε τι αυτά που κάνει ο κ. Καμπουράκης. Είναι δυνατόν ο Ένωση να ζητάει να πάρει άδεια ίδρυσης και να μην το φέρνει. Ποιος είναι ο λόγος που δεν το φέρνει. Είναι θέματα λοιπόν. Υποθέτω θα σας ενδιαφέρει να ψήφισετε στην άποψη. Αν μας ενδιαφέρει. Γι' αυτό και βλέπετε και το βγάζουμε. Γι' αυτό το βγάζουμε. Γι' αυτό είμαι εδώ. Εάν είχαν απαντήσει. Εάν είχαν κινήσει τη διαδικασία. Τότε δεν μας ενδιαφέρει αυτά τα πράγματα και επίσης. Έχουμε στο τέλος ξεκάθαρο. Εγώ περίμενα ότι θα με καλέσει ο Δήμος. Και για τους συγκεκριμένους δεν έχει κάνει κίνηση για το τίποτα. Περίμενα ότι θα με καλέσει ο Νίκος ο Ζόρκος και θα μου έλεγε Αντώνη, κάτσε κάτω. Αυτό και αυτό συμβαίνει. Έχω αυτή την καταγγελία, την είδε στην Επιτροπή Πολιτικός. Και τι το κάνετε εσείς. Τι λέει η νομοθεσία. Την ξέρει πάρα πολύ καλά. Και κλείνω με το εξής θέμα. Με την εξής παρατήρηση. Στην Επιτροπή Ποιότητας, ποιος ψήφισε. Στο θέμα της καταγγελίας του κύριου Εξαιρέστη και τα λοιπά. Τι ψήφισε. Ήταν ο κύριος Καμπουράκη με τον κύριο νομικό, τον Βαγγέλη. Και ήταν ο κύριος Μάινας και η κυρία Κίτσου. Με 4, ξέρετε ότι περνάει το τελικό διαγωνισμό. Τι ψήφισε ο κύριος Βαγγέλης, όπως ξέρετε, που είναι συμπράτηξη του κύριου Ζόρζου. Για να μην λένε για μας. Παρόν. Ξέρετε τι σημαίνει παρόν. Αρνητική ψήφος. Θέλει το βαγόν της Ένωσης, δηλαδή ο Βαγγέλης ο νομικός. Θέλει ο σιγάρας ο βαγόν της Ένωσης, η Σοφία Κίτσου για να ξεκαθαρίσουμε για αυτό. Ξέρετε τι είναι ο Βαγγέλης. Δεν θα πάω στον εισαγγελέα. Κάτι υπομερίζει αυτό. Έχουμε καταγγελίες συγκεκριμένη. Δεν θα το ψηφίσω. Γνωρίζονται σε αυτές τις καταγγελίες ότι δεν είναι έτσι. Αλλά μόνο δουλειά είναι να το ξεκαθαρίσει της υπηρεσίας με την παρέμβαση της Δημοτικής Αρχής και των πολιτικών προσώπων με την παρέμβαση της Δημοτικής Αρχής. Κύριε Σκαλάκη, δεν πρέπει να παρανομεί κανένας. Εγώ το θεωρώ δεδομένο. Εκείνο που εγώ ξαναλέω και επισημαίνω είναι ότι για το θέμα της Ένωσης δεν πρόκειται για ιδιότητα. Δηλαδή δεν έγινε όλη αυτή η ιστορία για να πάρουν κάποιες επιλογές. Που έγινε, αν έγινε κάτι, εγώ δεν βάζω, εγώ δεν βάζω. Ναι, εγώ δεν βάζω. Εγώ ήταν ότι έγινε αυτό το πράγμα για να εξυπηρετηθεί η Ένωση. Ακούστε, αυτό το σκεπτικό. Τώρα, εάν σε κανέναν δεν αρέσει να γίνονται παρατυπίες και παρανομίες, όχι μόνο στην Ευρώπη, θα σε συνεχίσω, αλλά πρέπει, επειδή είναι ένας συνεταιρισμός, ο οποίος έχει πάρα πολλούς ανθρώπους που εξυπηρετεί, έχει σώσει τη Σαντορίνη με τα σταβίλια πολλές φορές, μην κοιτάς τώρα που τα σταβίλια εξαφανίζονται και παρακαλώ τα πάντα. Τότε η Ένωση, όταν τις δύσκολες περιόδους περάσαμε με το Σκοπελί, το Μακάριο και αυτά, η Ένωση είχε γίνει τόπος που έσωζε αυτούς να εκτιμήσει. Αυτούς να εκτιμήσει. Δεν σημαίνει αυτό ότι τώρα θα πέσουμε να τύχει. Αυτό θέλω να ξυπνήσει στις δύσκολες θέσεις ο αναγκαστικός συνεταιρισμός, όπως λέγεται, του νησιού μας, μέσα σε δύσκολες ώρες. Και φυσικά, εγώ σας είπα, δεν θέλω αυτή τη στιγμή να κάνω κανένα σχόλιο για τη λειτουργία μιας άλλης. Ναι, εντάξει, έτσι. Δεν συμμετέχω. Σας θυμάστε έτσι. Αν ακουστεί οτιδήποτε, εδώ είμαστε. Τώρα βέβαια στο Δήμο μέσα εντάξει υποχρεωμένος να κάνει τον έλεγχο. Ούτως ή άλλως αυτή η υπόθεση έχει πάρει το δρόμο της. Δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Είναι κρίμα. Κυρία Ζηλάρα, είναι κρίμα. Είναι κρίμα να έχει πάρει το δρόμο της απ' έξω προς τα μέσα. Όταν γίνεται πέφτει στην αντίληψή μας αυτό, και ιδιαίτερα το λέω για τον κύριο Ζόρζο, ο οποίος είναι ο υπερθεματοφύλακας της διαφάνειας, της σωστής λειτουργίας κτλ. Δεν μπορεί να περιμένει να σε καλέσει ο εισαγγελέας, δεν πάει να γίνουν αυτά. Τέλος γι' αυτό. Θέλω να κλείσω, επειδή ξέρετε η Θηρασιά, εγώ την έχω ονομάσει αντίπαρο. Ξέρετε, το έχω πει ότι δεν τιμούμε την αντίπαρό μας. Δηλαδή, η οποία είναι καλύτερη. Πάρα πολύ. Και
Ξέρετε ποιο είναι το κακό? Ότι η θηρασιά όταν θα ξυπνήσουν κάποτε, εδώ, όταν θα ξυπνήσουν όλοι μας, θα γίνει καλύτερη από τις εταιρείες. Από θυμάστε, έχουν χτιστεί μονάδες τώρα, Πού να χτίσουν εδώ μονάδες? Όταν δεν χτίζονται, να καταλήξουν. Αυτή τη στιγμή πηγαίνετε στον κόσμο. Να δείτε, χιλιάδες κόσμου δεν έχει μια τουαλέτα, ας πούμε, να το ξέρεις, μια από τις πιο ωραίες μονάδες στη Σαντορίνη υπάρχει στη Θηρασιά. Η βρωμιά και η δυσοδεία θέλει, ας πούμε, να σας πω, ειδικά παπούτσια για να μην γλιστρήσεις μέσα στη βρώμα. Να βλέπεις τη ρήβα, ας πούμε, να είναι σε άθλια κατάσταση. Το μεγάλο πρόβλημα, να σας πω, είχα έρθει την προηγούμενη φορά και είχα μιλήσει για το ITM. Και βγήκε ο αγαπητός Γιώργος Πηγιαζής να με ψέξει, ας πούμε, για το ITM.